Γεια σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα σας δείξω πώς να φτιάξετε βρώμη στο φούρνο, baked oats δηλαδή, με γεύση κέικ καρότου. Είναι μια πάρα πολύ εύκολη συνταγή που θα πάρει μόνο 5 λεπτά να την ετοιμάσεις, είναι απόλυτα υγιεινή για το πρωινό ξεκίνημα, μπορεί να γίνει από την προηγούμενη ημέρα και να είναι έτοιμη όταν βιάζεσαι το πρωί και περιττό να σου πω και πόσο νόστιμη είναι σαν να τρως κέικ καρότου. Πολλά είπα όμως, ας πάμε στη συνταγή μας, που όπως πάντα θα βρεις όλα τα υλικά αναλυτικά στην περιγραφή. Το πρώτο που θα κάνεις είναι να τρίψεις στο χοντρό τμήμα του τρίφτη 2 μικρά ή ένα μεγάλο καρότο. Τα κρατάς στην άκρη και σε ένα βαθύ ταψί προσθέτεις 2 φλιτζάνια βρώμη, που είναι πλούσιες υδατάνθρακες, για να μας δώσουν τη δύναμη για να ξεκινήσουμε σωστά την ημέρα μας. Προσθέτεις τα τριμμένα καρότα, 1 τρίτο φλιτζάνι καρύδι που θα το κόψεις σε μικρότερα κομμάτια με το χέρι ή σε ένα μπλέντερ, 2 κουταλιές σούπας σταφίδα, αλλά φυσικά μπορείς να βάλεις και λίγο παραπάνω και σταφίδα αλλά και καρύδια, και τέλος baking powder. Όπως και στο κέικ καρότου, έτσι και στη βρώμη μας δίνουμε γεύση και άρωμα με 2 κουταλιές του γλυκού κανέλα, μισό κουταλάκι του γλυκού μοσχοκάριδο και μισό κουταλάκι του γλυκού ginger, το οποίο αν δεν το έχεις μπορείς να το παραλείψεις. 2 κουταλιές σούπας τριμμένο λιναρόσπορο, που μαζί με τα καρύδια κάνουν το πρωινό μας πλούσιο σε ωμέγα 3 και τέλος λίγο αλάτι. Συνεχίζουμε τώρα και με τα υγρά υλικά της συνταγής και βάζουμε 2 φλιτζάνια γάλα, εγώ όπως πάντα βάζω φυτικό, 2 κουταλιές του γλυκού εκχύλισμα βανίλιας και 2 κουταλιές της σούπας σιρόπι σφενδάμου. Ανακατεύεις όλα τα υλικά μέχρι η βρώμη να μουσκέψει από το γάλα και το καρότο, οι σταφίδες και τα καρύδια να πάνε παντού. Ισιώνεις από πάνω με την κουτάλα και βάζεις στον φούρνο στις αντιστάσεις στους 180 βαθμούς Κελσίου για 30 λεπτά. Προαιρετικά, μπορείς να φτιάξεις και ένα πρωτεϊνούχο μείγμα για να συνοδεύσεις τη βρώμη. Πολύ απλά σε ένα μπολ βάζεις 3-4 γεμάτες κουταλιές από το γιαούρτι της αρεσκίας σου. Εγώ χρησιμοποιώ σόγιας που έχει υψηλή περιεκτικότητα σε πρωτεΐνη με λίγα λιπαρά, μαζί με ένα κουταλάκι της σούπας γλυκαντικό της αρεσκίας σου. Αυτό μπορεί να είναι σιρόπι αγάβης, μέλι, μελάσα ή ακόμα και ζάχαρη άχνη, και ανακατεύεις μέχρι να ενωθούν. Αν το πρωινό αυτό δεν θα το φάνε παιδιά, μπορείς να προσθέσεις και μια μεζούρα σκόνη πρωτεΐνης με γεύση βανίλιας. Μόλις βγάλεις τη βρώμη από τον φούρνο, αφήνεις να κρυώσει για λίγα λεπτά και μετά απλώνεις το γλάσο με το γιαούρτι που φτιάξαμε. Πασπαλίζεις και με λίγο τριμμένο καρότο και καρύδι και το πρωινό σου είναι έτοιμο. Όπως είπα και πιο πριν, μπορείς να το φτιάξεις από την προηγούμενη ημέρα για να έχεις ένα πιο εύκολο πρωινό ξεκίνημα. Και σε αφήνω να απολαύσεις και αυτή τη συνταγή και θα τα πούμε την επόμενη φορά.